26th of January 2008, 180th anniversary of the founding of the Greek state, a local ceremony in Aegina which should have been celebrated in all of Greece. Και την ψυχήν του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αφάνατος, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν, και τας οδύνας γλύσας των πεπαιδημένων. Νωρίς από την όψη, που μεριά μετράει τη γη, απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά, και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε ελευθεριά. Κύριε Βουλευτά, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση που σηματοδοτεί την έναρξη των φετινών εκδηλώσεων προς τιμή του Κερκυραίου Ευπατρίδη, του ευρωπαϊστή πολιτικού, του πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδας, του Ιωάννη Καποδίστρια. Το 2008 συμπληρώνονται 180 χρόνια από την ορκομοσία του Ιωάννη Καποδίστρια στη Μητρόπολη, και στη Μητρόπολη, όπου εκκλησιαστήκαμε σήμερα, πραγματοποιήθηκε και η ορκομοσία της κυβέρνησής του. Στο χώρο εκείνο δηλαδή τελέστηκε η θεμελιακή πράξη της γέννησης του ελληνικού κράτους. Και αυτή η διαδικασία της δημιουργίας του ελληνικού κράτους συνεχίστηκε με διαδοχικές πράξεις και έργα. Ο χώρος όπου έλαβε χώρα αυτή η δημιουργία του κράτους είναι εδώ, η Αίγινα. Η μνήμη μας τούτες τις μέρες, όταν η επέτειος της άφιξης και της ορκομοσίας του Ιωάννη Καποδίστρια ως πρώτου κυβερνήτη του νεοσύστατου ελληνικού κράτους κάτω από το θόλο του Μητροπολιτικού Ναού της Αίγινας φέρνει στο νου τη μορφή, το παράστημα, την προσωπικότητα, το ήθος, το δημιουργικό έργο, την ατσάλινη θέληση, το πείσμα και την αποφασιστικότητα του ανδρός που ήρθε να αναλάβει τα ηνία ενός τόπου γεμάτου νεκρούς, ανάπηρους, χήρες, ορφανά, αποκαΐδια, ερείπια και συντρίμμια που άφησε πίσω του ο απελευθερωτικός αγώνας του 21. Επιμένουμε να εορτάζουμε εδώ στην Αίγινα αυτή την ημέρα με σεμνότητα αλλά και επιμονή, αντίθετη ίσως στο πείσμα εκείνων που θεωρούν πως η μεγάλη κληρονομιά του τόπου είναι ένα βάρος ασήκωτο για τους καχεκτικούς ώμους μιας κοινωνίας. Στο σημείο αυτό να καλέσουμε τον κύριο Κουκούλη Νεκτάριο, ο οποίος εκπροσωπεί τον Δήμαρχο Αίγινας, τον Αντιδήμαρχό μας τον κύριο Νεκτάριο, να ανοίξει την απόψινή εκδήλωση. Εδεσιμότατε, συνάδελφε Αντιδήμαρχε, κύριε πρώην Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε πρώην Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητοί εκπρόσωποι των τοπικών συλλογικών φορέων, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί κύριοι και κυρία ομιλητές, ο κύριος Δήμαρχος βρίσκεται στην Κομωτινή, στο ετήσιο συνέδριο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας και με εξουσιοδότησε να σας καλωσορίσω απόψε σε αυτή την πολύ σημαντική δεύτερη μέρα εκδηλώσεων επί την επετείο της άφιξης του κυβερνήτη της πρώτης κυβέρνησης της νεότερης Ελλάδας, στην πρώτη πρωτεύουσα της νεότερης Ελλάδας, του Ιωάννη Καποδίστρια.
μέρες σαν και αυτές είναι πολύ σημαντικές για όλη την Ελλάδα φυσικά, αλλά και για την Αίγινα, και ειδικά ο φετινός εορτασμός σημαδεύεται από 3 γεγονότα που δίνουν μεγαλύτερη έμφαση σε αυτή τη σπουδαιότητα. Το πρώτο από αυτά τα γεγονότα είναι η επίσημη καθιέρωση της χτεσινής μέρας σαν ημέρας υψηλής τοπικής σημασίας ή εθνικής τοπικής σημασίας, δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι η ορολογία. Το διάταγμα υπογράφηκε του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και δημοσιεύεται. Το δεύτερο γεγονός που είναι μια πολύ ευχάριστη εξέλιξη είναι ότι προχωράνε πολύ καλά οι διαδικασίες για την ανάδειξη 2 μεγάλης σημασίας ιστορικών καποδιστριακών κτηρίων του πρώτου κυβερνίου της Ελεύθερης Ελλάδας και του Εινάρδιου. Και το δεύτερο γεγονός είναι ότι έχουμε πολύ ευχάριστες εξελίξεις όσον αφορά στην αποκατάσταση και ανάδειξη και διάσωση του πρώτου βουλευτηρίου της Ελεύθερης Ελλάδας, της νεότερης Ελλάδας, που βρίσκεται στον Μητροπολιτικό μας ναό. Με αυτές τις σκέψεις να ευχηθώ και η απόψινή εκδήλωση να μας προσθέσει, να μας κάνει πιο πλούσιους σε γνώσεις, και αυτό το θεωρώ βέβαιο, καθώς γνωρίζω και εγώ την ποιότητα και την επιστημονική αρτιότητα των ομιλητών μας. Και θα κλείσω αυτό το πολύ σύντομο χαιρετισμό μεταφέροντας, όπως είπα, τις εγκάρδιες ευχές και ευχαριστίες του κυρίου Δημάρχου. Και θα το κλείσω χρησιμοποιώντας 3 λέξεις που άκουσα, καθώς ο Σεβασμιότατος εχθές διάβαζε την ευχή στη δοξολογία. Προσευχόμενος λοιπόν στο Θεό, είπε 3 λέξεις: άξιους ελευθερίας ανάδειξον. Εύχομαι λοιπόν πάντα η Αίγινα και η Ελλάδα, και ειδικά βέβαια η Αίγινα, όπου ήταν το μέρος που δέχτηκε τον Καποδίστρια για πρώτη φορά, να είμαστε άξιοι, και μάλλον είναι και επίκαιρη αυτή η ευχή, να είμαστε άξιοι να χαιρόμαστε και να αναδεικνύουμε την ελευθερία που οι αγωνιστές του 21 μας έδωσαν και την θεμέλιωσε με τις ενέργειες και τη θυσία του Ιωάννης Καποδίστριας. Κάναμε λόγο πριν για λύθη και μνήμη και οφείλουμε να μην ξεχνάμε. Εχθές κατά τη διάρκεια της δοξολογίας στο Μητροπολιτικό Ναό υπήρχαν 2 μάτια βουρκωμένα. Συγκινηθήκατε, είδα, του είπα. Πώς να μην συγκινηθώ, μου απάντησε, όταν καμαρώνω τον εγγονό μου να κρατά τη σημαία σήμερα μια τέτοια μέρα. Και να σκεφτείς πως πάλεψα για να καθιερώσω αυτόν τον εορτασμό. Ήταν ο κύριος Σόζον Βελιώτης, πρόεδρος του Νοσοκομείου Αίγινας και επί πολλά χρόνια αντιδήμαρχος πολιτισμού. Ανάμεσα στα πολλά και σημαντικά που είχε κάνει ήταν και η καθιέρωση του εορτασμού αυτής της ημέρας, αυτής της επετείου. Όμως δεν θα ήταν φρόνιμο να μην αναφερθούμε και σε όλους εκείνους που με τις προσπάθειές τους συνέβαλαν από τότε, αλλά ίσως και πριν, στην αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας. Ο κατάλογος είναι μεγάλος και δεν είναι της παρούσης να αναφερθούμε σε αυτόν. Οφείλουμε όμως να ξεχωρίσουμε τους μεγάλους συγγραφείς και ερευνητές που με τα σημαντικά τους βιβλία συνέβαλαν στη γνώση της τοπικής ιστορίας, τη Γογόπουλη Κούρδη και τον κύριο Κωνσταντίνο Σαμάτη. Να αναφερθούμε στους αγώνες που έχει κάνει ο πατήρ Εμμανουήλ Γιαννούλης, ο οποίος κοσμεί την απόψινή εκδήλωση με την παρουσία του. Πιστεύω ότι εκπροσωπεί και όλο τον κλήρο της Αίγινας. Επίσης, όλους εκείνους τους συγγραφείς, μικρούς και μεγάλους, που με μεγάλο μεράκι και αίσθημα ευθύνης μας έχουν χαρίσει πολύτιμα στοιχεία μέσα από τα άρθρα τους και τα αφιερώματά τους στον τοπικό τύπο και ιδιαίτερα στο περιοδικό Αιγινέα, ένα περιοδικό το οποίο έχει κάνει πολλά αφιερώματα στην καποδιστριακή εποχή. Ξεχωριστή θέση βέβαια ανάμεσα στα βιβλία, όπως είπε και ο κύριος Τζίτζης, κατέχει το βιβλίο της κυρίας Σοφίας Σπυρόερα με τίτλο «Αίγινα η πρωτεύουσα της νεότερης Ελλάδας», το οποίο έχει τύχει θερμής υποδοχής τόσο από το κοινό, το αναγνωστικό κοινό, όσο και από τους κριτικούς. Ένα καλέσθητο βιβλίο, πραγματικά κόσμημα, που όχι μόνο αναδεικνύει την Αίγινα και την προβάλλει, αλλά συμβάλλει αποτελεσματικά και αποφασιστικά στην αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω επίσης να ευχαριστήσουμε όλους όσους έχουν συνδράμει και έχουν υποστηρίξει το ιστορικό μας νησί για να αναγνωριστεί η 26η Ιανουαρίου ως δημόσια εορτή τοπικής σημασίας, και αναφέρομαι βεβαίως και στο παρελθόν, στην κυρία Κούκου, στον κύριο Πετρίδη,
στον κύριο Πασπαλιάρη, σε όλους όσους είχαν συμμετοχή και υποστήριξη του νησιού μας πάνω στο θέμα αυτό της ανάδειξής του ως εν τέλει πρώτης πρωτεύουσας του νεότερου ελληνικού κράτους. Να κάνουμε μια συζήτηση για λίγη ώρα για το θέμα της ημερομηνίας 26 Ιανουαρίου. Δηλαδή 26 Ιανουαρίου που έγινε η ορκομοσία του πρώτου κυβερνήτη της απελευθερωμένης Ελλάδας στην Αίγινα το 1828 και την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Νομίζω ότι Μενέλα έχουμε άλλη εικόνα εδώ, έτσι δεν είναι, που δείχνει την ίδρυση από την Αίγινα Πόρτα. Έχουμε κάποια εικόνα εδώ. Δεν βλέπω την εικόνα, αλλά πιστεύω, ελπίζω ότι πρόκειται για φωτογραφία από την φετινή επέτειο της δημιουργίας του κράτους στην Αίγινα, που την διοργάνωσε ο Δήμος Αίγινας με ομιλητές τον κύριο Κούκο, τον Παναγιώτη Πασπαλιάρη, τον κύριο Κώστα Σταμάτη. Αυτό βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Στην επόμενη φωτογραφία βλέπουμε την τελετή που πραγματοποιήθηκε στην Αίγινα το 2008. 26 Ιανουαρίου 2008 υπήρξε η 180η επέτειος της ίδρυσης του νέου ελληνικού κράτους. Νομίζω ότι βλέπουμε εδώ αυτή τη τελετή από το 2008. Η επέτειος αυτή γιορτάστηκε μόνο σαν τοπική τελετή στην Αίγινα. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα τον κύριο Κούκο πώς βλέπει αυτή η κατάσταση, πώς αναπτύχθηκε αυτή η παράξενη κατάσταση που η δημιουργία του κράτους, του ελληνικού κράτους, γιορτάζεται μόνο σαν τοπική γιορτή. Ποια είναι η αληθινή σημασία για τους Έλληνες της ημερομηνίας 26 Ιανουαρίου και κατά πόσο αναγνωρίζεται αυτή η πραγματικότητα. Νομίζω ότι αν ήταν εδώ ο Δήμαρχος θα περηφανευόταν για την πρόοδο που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια σε σχέση με αυτό. Αλλά θα ήθελα να το εξηγήσετε και την γενική κατάσταση, κύριε Κούκο. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα και η ανακοίνησή του από την πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδος, που τονίζουμε πάντα ότι είναι η Αίγινα. Έτσι λοιπόν η Αίγινα βλέπουμε ότι πάντα μπαίνει μπροστά σε κάποια πάρα πολύ σημαντικά θέματα και νομίζω ότι η ίδρυση του ελληνικού κράτους είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα και θα έπρεπε να γιορτάζεται όπως σε πάρα πολλά κράτη του κόσμου με πολύ μικρότερη ιστορία από την ελληνική. Πραγματικά είναι απορίας άξιων. Αλλά αγαπητέ Wayne, θα σε πάω σε άλλα θέματα πάρα πολύ επίκαιρα, όπως το ότι δεν διδάσκεται η Ελληνική Επανάσταση στα ελληνικά πανεπιστήμια. Ατυχώς έχουμε πάρα πολύ λίγες ώρες μάθημα και ανάλυση της Ελληνικής Επαναστάσεως στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο και μάλιστα στο τμήμα που λέγεται Ιστορικό Αρχαιολογικό. Επίσης έχουμε πάρα πολύ λίγες σελίδες αφιερωμένες σε αυτό το τεράστιο γεγονός στα βιβλία των παιδιών μας, του Δημοτικού, του Γυμνασίου και του Λυκείου, και είναι εντυπωσιακό. Φαντάζομαι ότι και στη χώρα σου την Αυστραλία, αλλά και σε άλλες χώρες, στις ΗΠΑ, στη Γαλλία, στη Μεγάλη Βρετανία, η ίδρυση των κρατών και οι επαναστάσεις αντίστοιχα παίρνουν πάρα πολύ μεγάλο μέρος ανάλυσης και μελέτης και διδασκαλίας προς τα παιδιά όλων των ηλικιών. Δυστυχώς εδώ πάντα βρίσκουμε τους ξένους να φταίνε για ό,τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα. Πάντα φταίνε κάποιες μεγάλες ξένες δυνάμεις και δεν φταίμε εμείς οι ίδιοι για αυτή την απίστευτη κατάντια, διότι το τονίζω ότι εδώ έχουμε ένα κράτος το οποίο δούλεψε ο Καποδίστριας πάρα πολύ ισχυρά και πέτυχε την ίδρυσή του, αλλά μετά τη δολοφονία του πραγματικά βλέπουμε να επικρατεί ένας πολιτικός κοτζαμπασισμός και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ούτε αξίες, ούτε ιερό ούτε όσιο που θα λέγαμε, οι οποίοι κυριαρχούν σε αυτή τη χώρα. Νίκησαν λοιπόν αυτές οι μεγάλες δυνάμεις, Wayne. Νίκησε το Αγγλικό κόμμα, νίκησε το Γαλλικό κόμμα με τους εδώ μεγάλους εκπροσώπους τους, τον Κολέτη και τον Μαυροκορδάτο,
Και αυτοί οι άνθρωποι με άλλα ονόματα δυστυχώς κυριαρχούν σε αυτή τη χώρα με φωτεινά διαλύματα. Δεν πέρασε μία μέρα, δεν έγινε το εθνικό κτηματολόγιο, δεν έγιναν βασικά πράγματα και πάντα μας φταίνε κάποιοι άλλοι και δεν φταίμε εμείς. Ναι. Αυτή η εθνική εορτή, η οποία ξεκινάει από την Αίγινα, πρέπει με όλες μας τις δυνάμεις να υποστηρίξουμε τα επόμενα χρόνια, ώστε να γίνει γενική, πανεθνική γιορτή για όλη την Ελλάδα. Η ίδρυση του ελληνικού κράτους. Μάλιστα. Της 26ης Ιανουαρίου, και να μην γιορτάζεται μόνο στην Αίγινα, να γιορτάζεται σε όλη την Ελλάδα.